Γεια. Δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε, αλλά η Ελένη από εδώ δεν μπορεί να κάνει αυτό. Έλα. Μια χαρά το κάνω. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο, μάλλον θα το καταλάβετε από την ανάλυση, από τον ήχο της φάτσα της. Του. Μάλιστα. Με λένε Ραφαήλ, τι λένε Ελένη. Με λένε Αλέξη, σε λένε Σοφία. Απλά θα ήθελα να γίνει φωνάζεται Ραφαέλο, θα το εκτιμούσα. Και από εδώ η... πώς είπαμε? Έλενα. Λαχάκι, όχι. Και από ό,τι καταλάβετε και στο όνομα που θα γράψουμε από κάτω, υποθέτω, δεν ξέρω. Θα κάνουμε το Whisper Challenge. Το ποιο? Whisper Challenge. Το ποιο? Το Whisper Challenge. Ωραία. Είναι το κλασικό που κάποιος ακούει μουσική και άλλος του λέει μια πρόταση ό,τι να είναι. Για σένα μετά. Θα ξεκινήσουμε. Θα μας πάρει λίγη ώρα. A few moments later. Ποιες δεν σκεφτήκαμε? Πόση ώρα? Ο χαμένος τι θα κάνει? Και ο χαμένος θα κάνει μια δοκιμασία. Θα την βρούμε στο τέλος, ελπίζουμε. Όχι, όποιος... δεν ξέρω. Σε ένα λεπτό. Μέσα σε ένα λεπτό. Περίμενε. Ακόμα. Πάμε. Δεν μπορεί να το κάνεις, θυμηθείτε αυτό. Φτάνει. Μια χαρά το κάνω. Ακούς. Ναι, περίμενε, δεν έχω μουσική. Μη μ' αγχώνεις. Ακούς. This my shit. All the girls that feel like. Όχι. Τι πώς μου άκουσες? Τι? Λοιπόν. Από... Βάρα παλαμάκι όταν ξεκινήσεις. Τι εννοείς? Βάρα παλαμάκι και σημαίνει ότι ξεκινάω. Άσπρη πέτρα ξέξασπη και αυτόν ήρθε ξέξας πρώτο. Άσπρη πέτρα ξέχαστη και αυτόν ήρθε Δεν μπορεί να γραφτεί. Έλα, τι ήταν αυτό. Κέρδισα σε... καλά, εντάξει. Σε 7 δευτερόλεπτα. Σε 7 δευτερόλεπτα και η άλλη γράφει 13. Νικάω. Πρώτος γύρος κόσμου. Να σκεφτώ μια πρόταση. Και μετά μου λέει δεν μπορεί να κάνει αυτό. Δεν μπορεί να σκεφτεί μια πρόταση. Σκάσε, δε. Σκέφτηκα. Ξεκινάμε. Σε βλέπω στα όνειρά μου και ξύνει το ποπό. Τι λες ρε? Σε βλέπω στο όνειρά μου και ξύνω το ποπό μου. Σε βλέπω στο όνειρό μου και ξύνω το ποπό μου. Σε βλέπω στο όνειρό μου και ξύνω το ποπό μου. Όχι που... Δυνατάκι. Σε 28 δευτερόλεπτα, αρχές μας. Εντάξει. Από τα... ένα λεπτό έχω. Για κάποιο λόγο η γάτα μου αρχίζει να κάνει βόλτα στο σπίτι. Η γάτα σου κάτι έπαθε. Οκ, πάμε. Ωραία, εγώ τώρα. Βρες, έχεις. Μία γάτα. Ναι, πάτα χρόνο μετά να θες. Μία γριά στο λιβάδι μου έφαγε την γάτα. Είπες κάτι για γάτα. Ναι. Μία γριά στο λιβάδι. Να αρχή. Μία γριά. Μία γριά το βράδυ Μία γριά στο λιβάδι μου έφαγε την γάτα. έφαγα κλανιά το βράδυ. Μία γριά στο λιβάδι μου έφαγε τη γάτα. Μία μπλουμ το βράδυ μου έφαγε τη γάτα. Μία γριά στο λιβάδι μου Κλανιά. έφαγε- Μία γριά. Σκατά. Μία γριά. Γριά. Ναι. Μία γριά στο λιβάδι μου. Μία γριά το βράδυ μου έφαγε τη γάτα. Μία γριά στο λιβάδι μου έφαγε τη γάτα. Μία γριά εχθές το βράδυ. Μία γριά στο λιβάδι μου έφαγε τη γάτα. Μία γριά Μία γριά στο λιβάδι μου έφαγε τη γάτα. στο... Μία γριά στο λιβάδι μου έφαγε τη στο γάτα. λιβάδι. Ναι. Μία γριά στο λιβάδι μου έφαγε τη γάτα. 57 δευτερόλεπτα.
Να το σημειώσουμε αυτό. Είχες 3 δευτερόλεπτα για να χάσεις. What? Μία γριά στο λιβάδι. Μου έφεγε τη γάτα. Jesus. Ξέρεις ότι θα νικήσω. Σταματά. Τι να πω. Δεν παίζει καν μουσική. Και απλά προσπαθεί να κάνει αυτό για να μας ρίξει δίπλα. Μπορώ. Κι εγώ μπορώ. Μα πώς το κάνεις? Δεν μπορώ. Κοίτα λίγο. Και κοίτα. Γέλα, γέλα. Ούτε με κάρβουν. Τι το πλάνο σου. Εχθές το βράδυ στον ύπνο σου προχάλιζες και έλεγες το όνομά μου. Τέλεια. Εχθές το βράδυ στον ύπνο σου προχάλιζες και έλεγες το όνομά μου. True story. Χθες το βράδυ. Το όνειρο. Εχθές το βράδυ στον ύπνο σου Ναι. προχάλιζες και έλεγες το όνομά μου. Χθες το βράδυ στον ύπνο σου. Ύπνο σου. Στον ύπνο σου. Ύπνο σου. Στον ύπνο μου. Εχθές το βράδυ στον ύπνο μου. Ύπνο σου. Χθες το βράδυ στον ύπνο μου. Δεν θυμάμαι τι είπα. Εχθές το βράδυ στον ύπνο σου. Στον ύπνο μου ή στον ύπνο σου? Στον ύπνο μου. Χθες το βράδυ στον ύπνο σου. Ύπνο μου. Χθες το βράδυ στον ύπνο μου. Προχάλιζε. Όχι, όχι. Από την αρχή. Χθες το βράδυ στον ύπνο σου προχάλιζες και έλεγες το όνομά μου. Χθες το βράδυ στον ύπνο σου ροχάλιζες και μπλα μπλα Έλεγες το μπλα. όνομά μου. Τι? Έλεγες το όνομά μου. Τι? Τι λέει? Έλεγες το όνομά μου. Και έψαχνες. Έχεσες. Και έψαχνες. Έλεγες. Έκλαιγες. Έλεγες. Έκλαιγες. Έλεγες. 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 Έλεγες Το όνομά μου. το όνομά σου. Τι μα... Το όνομά μου. Πες το να... Έχω ζωή, έλα, να δω το γύρο. Δεν είναι σωστό αυτό που έκανες όμως, γιατί έλεγες ύπνο σου, ύπνο μου. Ναι, Αυτό δεν- ψάχναμε δεν- αυτό. δεν- Να σου πω κάτι, αυτό είναι πολύ εύκολο που έχω βρει. Βρεις κάτι άλλο. Ξεκινάει από... Τώρα. Στο κουφό την πόρτα, πάρ' την πόρτα και φύγε. Στο κουφού την πόρτα, πάρ' την πόρτα και φύγε. Ψέμα, δεν ήταν αυτό. Άσε μας κουκλίτσα μου. 11 δευτερόλεπτα. Πού είναι ηλίθεια, δεν φταίω εγώ. Τελευταίο. Έχει χάσει. Όχι. Ναι, θα Δεν σπατάξω, χάνω ποτέ. σπατάξω αυγά. Όχι. Κάτι θα κάνεις, δεν ξέρω. Ωραία, όχι αυγά. Λέγε. Λέω, περίμενε. Ωραία ακουστικά. Τι να κάνω. Με τα χέρια σου. Χαίρομαι τη μάνα σου. Το ίδιο τραγούδι 8 φορές έχουμε βάλει, δεν έχουμε άλλο. Είναι αυτό ακόμα. Σε μένα μιλάς. Πάμε στη μάνα σου. Ναι. Όχι. Όχι, όχι! Η εσέτα. Ντάρι, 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 στα γελούν πετούν την κράβη. Τι? Ντάρι, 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 στο γυαλό πετούν οι γλάροι. Τάκα, τάκα, τίκα, τάκα. Άκου πως και... Ντάρι, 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 στο γυαλό πετούν οι γλάροι. Μόνο το πατούν καταλαβαίνω. Δεν Ούτε καταλαβαίνεις. πατούν. Ούτε πατούν. Ντάρι, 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 ντάρι. Ντάρι, ντάρι. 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 Ντάλια. Ντα. Ντάρι. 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 Ντάρι, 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 ντάρι. Στο γυαλό πετούν οι γλάροι. Ένα κι αυτό. Ρε, δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις. Τι ντάρι, ντάρι, μωρέ. Όχι, όχι. Είναι πολύ εύκολο. Όπως καταλάβατε όλοι,
Έλενα από εδώ έχασε. Δεν ξέρω. Άμα σας αρέσει το βίντεο, γράψτε κανένα σχόλιο τι να κάνουμε στο επόμενο βίντεο στην Έλληνα. Κάντε like. Μόνο like άμα θέλετε. Σε αυτή το πέρα τι πάνω σας πάρω, κάντε like. Είμαι καλά. Λοιπόν, αυτό για αυτό το challenge. Θα πούμε στην Και θα επόμενη. πούμε σύντομα. See you soon!